Μια Ελληνοαμερικάνα έχει έρθει για διακοπές στην Ελλάδα. Ένα πρωινό βγαίνει για ψώνια στην αγορά. Πάει στο μανάβικο του Τάκη και του λέει με προφορά «Hi, παρακάλω 1 κιλό μήλα». Της βάζει ο Τάκης τα μήλα και της τα δίνει. Με το που τα βλέπει αυτή λέει «My God, τι μικρά που είναι αυτά. Στο Αμερική έχουμε μήλα πολύ μεγάλα, δεν τα θέλω. Βάλε μου μπανάνες παρακάλω». Νευριάζει ο Τάκης αλλά της βάζει τις μπανάνες. Με το που τις βλέπει αυτή «I can't believe this. Τι μικρές μπανάνες. Στο Αμερική έχουμε κάτι μπανάνες τεράστιες. Δεν θέλω. Βάλε μου 1 κιλό κεράσια». Ο Τάκης έχει νευριάσει για τα καλά. Δεν δημιουργεί θέμα και της βάζει τα κεράσια. Ξανά αυτή. Jesus, τι κερασάκια είναι αυτά. Στο Αμερική έχουμε κάτι κεράσια huge. Κοιτάει γύρω και σκέφτεται τι άλλο να του ζητήσει. Βλέπει κάτι ζουμερά καρπούζια και λέει στον Τάκη που είναι πλέον πυρ και μανία «Βάλε μου αυτό εκεί το καρπούζι». Οπότε ο Τάκης, τσαντισμένος, «Δεν έχουμε καρπούζια, μαντάμ». «Πώς δεν έχετε? Και αυτό εκεί πίσω τι είναι?» Και ο Τάκης «Αυτό δεν είναι καρπούζι, κυρία μου. Αυτό εδώ στο Ελλάδα το λέμε αρακά».